Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, βρισκόμαστε σε ένα κτίριο που γίνεται ανακατασκευή και έχουμε φέρει το υγρό μας, το πραγματικό, να σας δείξουμε πώς αφαιρείται λίπη. Όπως βλέπετε, έχει αρχίσει και φεύγει. Με ένα απλό χάιδεμα και τα λίπη εξαφανίζονται. Ούτε τρίψιμο, ούτε κόμμα. Και τα πλακάκια μας έχουν γίνει σαν καινούρια.